γράψει άρθρο τώρα για να μην το λέω απ' έξω και χάσω και τον ήρμό μου. Όταν μεταδίδονταν οι εικόνες από τις καταρρεύσεις κτηρίων μετά το σεισμό της 6ης Φεβρουαρίου, πολλοί στην Τουρκία αλλά και αλλού είχαν πει ότι όπως κατέρευσαν τα κτίρια, κατέρευσε και η εικόνα που είχε χτίσει μεθοδικά ο Ερντογάν για την υπερ-20ετή διακυβέρνηση της χώρας από τον ίδιο και από το κόμμα του. Εκεί, στα συντρίμμια των κτηρίων, ανάμεσα στα οποία ήταν και η σωρή δεκάδων χιλιάδων ανθρώπων, συνυπήρχε μέσα στα συντρίμμια η διαφθορά του πολιτικού συστήματος Ερντογάν, ΑΚΠ, ΜΕΧΑΠ, Μπαξελή. Η ασυδοσία των κατασκευαστών, χωρίς κανέναν έλεγχο από το κράτος και τους αρμόδιους θεσμούς, οδήγησε σε μια τραγωδία που δεν έχει προηγούμενο. Ο Ερντογάν, βλέποντας τα σχέδιά του για τις επικείμενες εκλογές να ανατρέπονται, έσπευσε να δημιουργήσει το αφήγημα που θα αναλάμβαναν να προβάλλουν οι πληρωμένοι κονδυλοφόροι τους στα ενεχόμενα από τον ίδιο μέσα μαζικής ενημέρωσης, για να στρέψουν την οργή του κόσμου οπουδήποτε αλλού, εκτός από εκείνους που έχουν την ουσιαστική ευθύνη για την τραγωδία, δηλαδή από τον εαυτό του και από το κόμμα του. Όσον αφορά το αφήγημα, ήταν το εξής. Έλεγαν λοιπόν να επιχειρηματολογούν ως εξής οι κονδυλοφόροι τους. Ο σεισμός και ό,τι επακολούθησε ήταν υπόθεση του Αλλάχ. Ο Αλλάχ το θέλησε. Μπορούμε να τα βάλουμε με το Θεό. Ήταν το πεπρωμένο του καθενός και ως γνωστόν το πεπρωμένο φυγήν αδύνατον. Το λένε και οι Τούρκοι αυτό. Μέχρι με τις μέρες ανέβασαν τους τόνους. Χαρακτήρισαν το σεισμό καταστροφή του αιώνα για να κρύψουν τις ευθύνες τους. Τόσο μεγάλο ήταν, λέει, δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα άλλο. Οι κανονικοί άνθρωποι στην Τουρκία χαρακτήρισαν τους κομματικούς και τα φερέφωνά τους στα ΜΜΕ στιγνούς εγκληματίες. Γιατί? Διακινώντας τα επιχειρήματα που επιλέχθηκαν από το Σαράι του Ερντογάν, προσπαθούσαν να κρύψουν τις εγκληματικές ευθύνες της κυβέρνησης και όλου του κύκλου των φορέων και των ανθρώπων που εμπλέκονται στον κατασκευαστικό τομέα, ο οποίος, αποτέλεσμα το οποίο ήταν αυτά οι εικόνες που είδαμε στην Τουρκία με τα σπίτια να πέφτουν σαν χάρτινοι πύργοι. 22 μέρες μετά τον καταστροφικό σεισμό στην Τουρκία, η Ελλάδα βίωσε και αυτή μια ανίποτη τραγωδία. Με τοπική σύγκρουση τρένων στα Τέμπη, με δεκάδες νεκρούς, η συντριπτική πλειονότητα νέα παιδιά. Θα μου πείτε ότι άμα ήταν μεγάλη, εντάξει, τώρα είναι νέα, λέμε ότι ήταν νέα. Είναι περιττό να αναφερθούμε στα εγκληματικά λάθη και τις παραλήψεις δεκαετιών που οδήγησαν στο δυστύχημα. Αυτά τα ακούτε κάθε μέρα, τώρα τι εμείς δεν πούμε τίποτα. Ο σταθμάρχης πάντως ήταν ο τελευταίος τροχός της αμάξης. Τώρα δεν μπορεί να κρυφτεί ένα ολόκληρο σύστημα τόσες κυβερνήσεις πίσω από τον σταθμάρχη. Ποιος τον έβαλε εκεί? Αλήθεια, ποιος τον πρότεινε? Το ψάξαμε? Οι δημοσιογράφοι δεν βλέπουν ποιος τον έβαλε? Ο μέσος όρος στο διαγωνισμό ήταν 42 έτη, αυτός είναι 59. Πώς, τι έγινε εκεί πέρα? Δεν υπάρχει πολιτικός δάκτυλος? Αν δεν ήταν αυτός, κάποια στιγμή θα ήταν κάποιος άλλος. Το δυστύχημα μας φώναζε από μακριά. Έρχομαι! Καιρό τώρα. Απλά δεν άκουγαν. Μπουκωμένα είναι τα αυτιά. Μόνο που δεν άκουγαν οι πολιτικοί, τα κόμματα, η δικαιοσύνη, οι κομματικοί παράγοντες του ΕΡΓΟΣΕ, του ΟΣΕ και της ΕΡΓΟΣΕ. Επίσης δεν άκουγαν το έρχομαι ούτε οι δημοσιογράφοι που κάνουν ρεπορτάζ στο Υπουργείο Μεταφορών δεκαετίες τώρα, ή αν το άκουγαν, δεν το φώναζαν προς πάθε κατεύθυνση για να ασκήσουν πίεση και να το σταματήσουν οι υπεύθυνοι. Το έρχομαι. Όπως οι κανονικοί πολίτες της Τουρκίας, όχι οι κομματικοί, γιατί αυτή είναι άλλης τάξης ζήτημα, το βράδυ του σεισμού είδαν την εικόνα που είχε παρουσιάσει ο Ερντογάν για τον εαυτό του για τα 21 χρόνια διακυβέρνησής του να καταρρέει, όπως είδαν οι κανονικοί Τούρκοι πολίτες την εικόνα του Ερντογάν να καταρρέει, ας τους κομματικούς στην άκρη, έτσι και οι κανονικοί πολίτες της Ελλάδας είδαν την εικόνα που είχαν δημιουργήσει για τους εαυτούς τους όλοι οι πρωθυπουργοί και τα κόμματα που κυβέρνησαν τη χώρα τουλάχιστον από το 2000 και εντεύθεν να καταραίει και να στριμώχνεται και να κατακαίγεται στα συντρίμμια των τρένων που συγκρούστηκαν στα Τέμπη. Και ό του θαύματος είδαμε το Μαξίμου και την ελληνική κυβέρνηση να δημιουργεί και η ίδια, όπως έκανε το Σαράι του Ερντογάν, το δικό της αφήγημα για το δυστύχημα. Το βράδυ της Πέμπτης
τουλάχιστον 2 εξαπτέρυγα της κυβέρνησης που είδα εγώ, μπορεί να είναι πιο πολλοί, που θέλουν να λέγονται δημοσιογράφοι, παρουσίασαν το εξής αφήγημα. Προσέξτε. Ναυάγιο Εξπρές Σαμίνα με 81 νεκρούς στις 26 Σεπτεμβρίου του 2000. Ακολούθησε παρέμβαση της Κομισιόν για τήρηση ευρωπαϊκών κανόνων ασφαλείας στις θαλάσσιες μεταφορές και εκδόθηκε νέος σχετικός κανονισμός για τη θαλάσσια ασφάλεια, δηλαδή για σωσίβια και βάρκες κτλ. Και έτσι έχουμε ασφαλή ναυσιπλοεία. Τροχαίο δυστύχημα με μαθητές στα Τέμπη τις 3 Μαρτίου του 2003. 21 μαθητές νεκροί από ένα χωριό της Εμαθίας, το Μακροχώρι νομίζω. Το δυστύχημα που συντάραξε το Πανελλήνιο επιτάχυνε, λέει το αφήγημα έτσι, λες και δεν υπήρχε προγραμματισμός για τις σύραγγες. Επιτάχυνε την κατασκευή των σειράγγων στα Τέμπη και εφαρμόστηκαν μέτρα ασφαλείας στους δρόμους. Έτσι αποφεύθηκαν άλλα μεγάλα τροχαία ατυχήματα, δυστυχήματα. Τρίτον, πυρκαγιά στην Ηλία με 63 νεκρούς στις 24 Αυγούστου του 2007. Ακολούθησε ταχύτερη διαδικασία αποζημιώσεων, ιδρύθηκε το Ειδικό Ταμείο Αντιμετώπισης Εκτάκτων Αναγκών και πλέον γίνεται καθημερινή πρόγνωση για κίνδυνο πυρκαγιά σε κάθε νομό. Έτσι βελτιώθηκε το σύστημα μετά από εκείνη την τραγωδία. Λέει το αφήγημα. Πυρκαγιά στο Μάτι με 104 νεκρούς στις 23 Ιουλίου του 2018. Ακολούθησε σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης για εκενώσεις οικισμών μέσω του κινητού τηλεφώνου του 112 που παίρνουμε το μήνυμα. Άρα άλλο ένα κέρδος από την τραγωδία του ματιού. Σιδηροδρομικό δυστύχημα στα Τέμπη με 57 νεκρούς τις 28 Φεβρουαρίου του 2023. Και ακολουθούν ευχολόγια να ληφθούν μέτρα για να μην ξαναζήσουμε τέτοιο δυστύχημα. Προσέξτε, αυτά τα είπαν χθες βράδυ. Πέμπτη. Παρασκευή πρωί, μια μεγάλη εφημερίδα, του θαύματος, παρουσίασε ακριβώς τα ίδια επιχειρήματα. Δηλαδή, επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος ήταν, τα είπε ο ένας, τα είπε ο άλλος, τα είπαν πολλοί και το πρωί τα είδαμε και στην εφημερίδα. Δηλαδή, συγγνώμη, είναι προφανές ότι αυτά ήταν κάποιος που ανέλαβε την επικοινωνιακή διαχείριση του δυστυχήματος, ότι είπε θα λέτε αυτά και ανέλαβαν οι άλλοι χωρίς να καθίσουν να αναλύσουν παιδιά, τι είναι αυτά που λέμε, να τα λένε. Για να δείτε παρακάτω. Δηλαδή, να σκεπάσουμε τις ευθύνες και να παρουσιάσουμε το δυστύχημα περίπου ως ευκαιρία για να ληφθούν μέτρα για έναν ασφαλή σιδηρόδρομο. Ποιος σωστήρας πρότεινε αυτή την επιχειρηματολογία? Ποιος ανέσχυντος και ασυναίσθητος μπορεί να σκέφτεται και αυτά τα επιχειρήματα και ποιος τα ενέκρινε? Όσο για αυτούς που τα διαδίδουν, καλά αυτοί έχουν πουλήσει προπολού την ψυχή τους. Από τότε που έπαψαν να έχουν τη δική τους γνώμη και να παπαγαλίζουν αυτό που τους λένε και αυτό που συμφέρει το κόμμα, προσέξτε, το κάθε κόμμα. Έτσι, όποιος κάνει στρατευμένη δημοσιογραφία δεν έχει τη δική του άποψη. Την ίδια ώρα που στο Μαξίμου κάποιοι φωστήρες επεξεργάζονταν το αφήγημα, την ίδια ώρα κάποια άλλα φυτάνια του Κουμουνδούρου που ξέχασαν ότι αυτή η κυβέρνηση 3,5 χρόνια διαχειρίστηκε με τον τρόπο που διαχειρίστηκε το θέμα της ασφάλειας των τρένων και είδαμε το αποτέλεσμα. Πριν από αυτούς 4,5 χρόνια τα διαχειρίζονταν αυτοί στο ΣΥΡΙΖΑ, στην Κομοδούρου. Αυτό το κάνουμε γαργάρα και ετοιμάζουμε σχέδιο δράσης για να δημιουργήσουμε ένα ισοδύναμο μάτι. Και όχι μόνο αυτό. Τι κάνουν, ακούστε. Πηγαίνουν και κάνουν διαδήλωση στην Hellenic Train. Ούτε με νοιάζει ποια είναι η Hellenic Train, ούτε οι Ιταλοί. Αλλά έχω ακούσει τους εμπειρογνώμονες, τους σταθμάρχες να λένε ότι τα τρένα της Hellenic Train είναι ό,τι είναι τα αεροπλάνα και ό,τι είναι τα πλοία για τις εναέρειες και θαλάσσιες μεταφορές. Δηλαδή, τα αεροπλάνα έχουν ευθύνη να απογειωθούν και να κάνουν ένα καλό ταξίδι, αλλά οι αερολιμενάρχες και τα αεροδρόμια την ευθύνη την έχει η Υπηρεσία Πολιτικής Προστασίας και το αεροδρόμιο, το κράτος δηλαδή. Το ίδιο και για οι λιμενικοί. Δεν έχουν ευθύνη οι Ιταλοί, λέει ο σταθμάρχης του Βόλου. Τον άκουσα, μια ώρα τα έλεγε για το ατύχημα. Προσέξτε, είδα και τα πανώ τους, εδώ στη Συγκρού έγινε, ότι τα κέρδη και τα λοιπά. Συγγνώμη, εάν ευθύνονται οι Ιταλοί που είναι εδώ για να κερδίσουν, δεν ευθύνεται αυτός που πούλησε? Γιατί δεν πηγαίνετε στην Κουμουνδούρου που πούλησαν στους Ιταλούς?
Δηλαδή, συγγνώμη, είμαι στους δρόμους, τιμώ τους ανθρώπους που αγωνίζονται. Αλλά, συγγνώμη, αυτοί όλοι που κάπου δεν αποφασίζουν, δεν βρέθηκε ένας να πει, ρε παιδιά, συγγνώμη, πού ευθύνονται οι Ιταλοί στο ατύχημα? Είπε ένας φίλος, και έχει δίκιο, ευθύνονται, έπρεπε να πούν ότι εγώ δεν κάνω δρομολόγια αν δεν κάνετε την σηματοδότηση. Σωστό, εγώ το δέχομαι αυτό. Αλλά μέχρι εκεί η ευθύνη η βασική πιανού είναι? Γιατί δεν πηγαίνουν στον ΟΣΕ? Γιατί δεν πηγαίνουν στην Κομμουδούρου που την πούλησε στους Ιταλούς και πάνε στους Ιταλούς? Αυτά δείχνουν ότι εδώ στην Ελλάδα επικρατεί και παραλογισμός και επαρχιωτισμός. Τι να σας πω, δεν ξέρω αν κάνω λάθος, γράψτε σχόλιο να το επανορθώσω, έτσι. Δηλαδή πάμε τώρα στα κόμματα, επικοινωνιακή διαχείριση. Προσέξτε. Δηλαδή, αντί τα κόμματα να αναλύσουν σε βάθος το θέμα, να εντοπίσουν τις παθογένειες του συστήματος που γεννά τέτοια εγκλήματα, όχι μόνο στον ΟΣΕ, αλλά σε όλο το εύρος λειτουργίας των υπηρεσιών του κράτους προς τους πολίτες, αλλά και σε άλλα θέματα υγείας και ασφάλειας, αντί να αναζητήσουν με σοβαρότητα και υπευθυνότητα αξιόπιστες λύσεις, αντί να εντοπίσουν και τα δικά τους λάθη και να βγουν ενώπιον των πολιτών με ειλικρίνεια και να κάνουν την αυτοκριτική τους, να δηλώσουν, ακούστε εδώ, να βγουν και ο ένας και ο άλλος, όσοι έχουν ευθύνες τέλος πάντων, και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και ο ΠΑΣΟΚ κυβέρνησαν, και να πούν, ακούστε, στη δικιά μου περίοδο έκανα αυτά και αυτά και αυτά τα λάθη, εγώ τα αναγνωρίζω και πλέον αναλαμβάνουμε την ευθύνη να εξετάσουμε όλες τις πτυχές λειτουργίας του κράτους, όλες, και να κάνουμε όλα τα σενάρια, να πάρουμε όλα τα μέτρα, αν ξανακυβερνήσω, να μην ξανασυμβεί τέτοιο, όχι στα τρένα, αλλά σε όλους τους τομείς του κράτους. Έτσι δεν είναι? Πώς είναι δυνατόν λοιπόν να κάθεσαι και να κάνεις επικοινωνιακή διαχείριση χωρίς να αναλαμβάνεις τις ευθύνες σου και χωρίς να κάνεις και μια τομή και να πεις, κοιτάξτε, εδώ διαπιστώνονται αυτά και δεν θα ξαναγίνουν, όχι μόνο στα τρένα, και εκεί και εκεί και εκεί και εκεί. Και αντί να κάνουν αυτά, τι κάνουν? Ό,τι έκανε ο Ερντογάν. Λοιπόν, και να πω και κάτι. Καταρχάς αυτό έχει μέσα και μια μυρολατρεία. Δηλαδή περιμένουμε την επόμενη συμφορά για να φτιάξουμε έναν άλλο τομέα του κράτους και μετά την επόμενη έναν άλλο τομέα και μετά την επόμενη έναν άλλο τομέα. Είναι λογική αυτή? Συγγνώμη, πέστε μου άμα κάνω λάθος. Και κάτι άλλο. Δηλαδή τι θα πρέπει να περιμένουμε? Να ζήσουμε καμιά εθνική συμφορά, να χάσουμε 2-3 νησιά? Είπε ένας φίλος, λέει, έχουμε τόσα πολλά μέρα, ας χάσουμε άμα είναι να φτιάξουμε και την άμυνά μας. Είναι λογική αυτή? Μπας περιπτώσει, επειδή είδα και ορισμένα σχόλια, μην είστε ισοπεδωτικοί και τι θα γίνει τελικά, έτσι κάναμε, λέει, και βγήκε και η Χρυσή Αυγή τότε, και τι να κάνουμε, το βουλώσουμε? Να κάνουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε? Δηλαδή δεν υπάρχει οικογενειοκρατία στη χώρα? Να κάνουμε ότι δεν το βλέπουμε? Σας είπα ότι ετοιμάζουν δύο, ράβουν κουστούμια, πήραν και από μακριά τις διαβεβαιώσεις. Πού θα πάει αυτή η ιστορία? Να περιμένω την επόμενη καταστροφή, έτσι μυρολατρικά?